και θα ξεκινήσω από τα μαχαιροπύρουνα. Έψαχνα πολύ να βρω τις ιδανικές θήκες για τα μαχαιροπύρουνα και τις κουτάλες και ευτυχώς τις βρήκα. Όλες τις πληροφορίες θα τις δείτε στην περιγραφή του βίντεο. Η θήκη που πήρα για τα μαχαίρια δεν μου έκανε ακριβώς μαζί με τη θήκη για τις κουτάλες σε ένα σιρτάρι, γι' αυτό εγώ τι έκανα. Έβαλα στο κάτω μέρος ό,τι δεν χρησιμοποιώ συνέχεια, πιο πολύ τα εργαλεία ζαχαροπλαστικής και από πάνω θα βάλω τη θήκη και τα μαχαίρια. Και με αυτόν τον τρόπο θα τοποθετηθεί ακριβώς και ευτυχώς δεν μου κουνάει πάνω κάτω με το άνοιγμα του σιρταριού. Συνεχίσω με το σιρτάρι που έχω μέσα αλεύρι, ζάχαρη, σοκολάτες και τα μπαχαρικά. Γίνεται ένας χαμός αυτό το σιρτάρι, θέλει καθάρισμα εδώ και καιρό, αλλά το άφηνα γι' αυτό εδώ το βίντεο. Θα τα βγάλω όλα και θα μπουν όλα σε βάζα. Θέλω να σας πω ότι όλες τις επιφάνειες τις καθαρίζω με ένα αντιμικροβιακό, αλλά όπου έχει πολλά, για παράδειγμα αυτό το σιρτάρι, χρησιμοποιώ νεράκι από τη βρύση με λίγο ξύδι. Και μετά περνάω με ένα στεγνό πανί για να πάρω όλη την υγρασία. Σε αυτό το σιρτάρι θα βάλω τα μπολ μου, όλα τα πλαστικά μπολ που έχω θα τα δώσω στην μαμά μου, έχω κρατήσει μόνο όσα χρειάζομαι και έχω πάρει μόνο γυάλινα μπολ και ένα από μπαμπού. Είναι από IKEA και θα βάλω και διάφορα μικρά μπολάκια για τα δεμετριακά, κέτσαπ και ό,τι χρειάζομαι για διάφορα dip. Σε αυτό το ντουλάπι ένα και μοναδικό σχεδόν στην κάτω πλευρά έχω βάλει διάφορα καπάκια για τις κατσαρόλες. Διάφορες πιατέλες, τα πλαστικά μπολ που σας έλεγα προηγουμένως ότι θα δώσω στη μητέρα μου. Θα τα βγάλω όλα αυτά από εδώ και θα βάλω σίγουρα τα ταψιά, γιατί τα ταψιά τα έχω στο γωνιακό ντουλάπι όπου δεν με βολεύει καθόλου, γιατί δεν μπορώ να τα βγάζω, δεν μου χωράνε, γενικά δεν μπορώ αυτό το γωνιακό ντουλάπι και θα τοποθετήσω εδώ πέρα όλα τα ταψιά και διάφορες πιατέλες. Έχω γεμίσει τα σιρτάρια μου με κατσαρόλες. Έχω κάνει άλλο ένα μεγάλο λάθος. Ό,τι μου φέρανε στον αραβόνα, ό,τι σας έλεγα προηγουμένως, τα έχω ανοίξει. Θα κρατήσω λοιπόν τις κατσαρόλες που μου έχει πάρει η μητέρα μου, αυτές τις μπέζ. Πάρα πολύ ωραίες και με βολεύουνε. Δεν χρειάζομαι παραπάνω γιατί είμαστε 2 άτομα και όλες τις υπόλοιπες θα τις φυλάξω. Και με τα τηγάνια θα κάνω ακριβώς το ίδιο.
Αυτά εδώ είναι στηρίγματα για τα καπάκια της κατσαρόλας. Τα έχω πάρει από The Container Store, θα σας έχω το link στην περιγραφή του βίντεο, να πάτε να τα βρείτε εάν θέλετε, και θα τα κολλήσω στην από μέσα πλευρά. Θα τα αφήσω για κάποιες ωρίδες, κανονικά γράφει 24 ώρες και μετά θα μπορώ να βάλω τα καπάκια. Και πάμε τώρα στο χειρότερό μου ντουλάπι που υπάρχει στην κουζίνα. Έκανα το λάθος και δεν έβαλα κάποιο μηχανισμό, πίστευα ότι θα έμπαινε μεταμηχανισμός, αλλά μου είπαν ότι δεν μπαίνει δυστυχώς. Εκεί μέσα πετάω σχεδόν ότι δεν μου χρειάζεται συνέχεια, είχα τα ταψιά αλλά δεν με βόλευε καθόλου. Από εκεί κάτω λοιπόν κάποια πράγματα λείπουν, διότι έβγαλα τα ταψιά που τοποθέτησα στα άλλα ντουλάπια. Θα χρησιμοποιήσω αυτά εδώ τα πλαστικά από Jumbo, με βοηθάνε πάρα πολύ να οργανώσω τα σιρτάρια μου, τα ντουλάπια μου όπως θέλω. Και εδώ πέρα θα βάλω ό,τι έχει να κάνει με τον καφέ, διάφορα καλαμάκια, διάφορες κάψουλες, τα τσάγια μου και άλλα πολλά. Στο κρυφό σιρτάρι, όπως το λέω εγώ, έχω βάλει χαρτοπετσέτες, τα κομπιουτεράκια μου για τις συνταγές μου στη ζαχαροπλαστική και 2-3 κουτάκια και αυτά από Jumbo που έχω βάλει μέσα αναπτήρες, λαστιχάκια που χρησιμοποιώ αν ανοίξω κάποια συσκευασία και διάφορα μικροαντικείμενα. Σε αυτό εδώ το ντουλάπι έχω βάλει τους περιστρεφόμενους δίσκους. Εδώ μέσα έχω ταχίνι, έχω πραλίνα όπως το βλέπετε, έχω κάποιες ελιές πιο πάνω που τις έχει κάνει η μητέρα μου, χυμός ντομάτας, όλα αυτά τα βάζω εδώ σε αυτό εδώ το ντουλάπι, αλλά θέλω να το αλλάξω λίγο αυτό το ντουλάπι, δεν με βολεύει και πάρα πολύ όπως είναι όλα χύμα λίμα, οπότε έχω πάρει τα ιδανικά βαζάκια από Amazon να τα τοποθετήσω πολύ καλύτερα. Αυτά εδώ τα βάζα μόλις τα είδα από μια YouTuber, τα αγάπησα, τα λάτρεψα και πήγα και τα παράγγειλα κατευθείαν. Θα τοποθετήσω μέσα το ξύδι, το λάδι, το βαλσάμικο και ηλιέλαιο.
Το καλό είναι ότι δεν τρέχει σταγόνα, όπως τα άλλα που είχα για το λάδι από IKEA και το ξύδι, μόλις έβαζα στην σαλάτη στο φαγητό, μετά στάζανε και γινόταν χάλια συνέχεια. Αυτά εδώ δεν στάζουνε καθόλου, είναι από τις καλύτερες αγορές που έχω κάνει από Amazon. Όσο για τις ετικέτες, έψαχνα πάρα πολύ να δω τι θα κάνω. Δεν ήθελα να παίξω με ξένες ετικέτες, ήθελα ελληνικές. Κάποια στιγμή θα αλλάξω και τις ετικέτες που έχω στα μπαχαρικά που είναι στα ξένα. Έψαχνα πάρα πολύ που λέτε και δεν έβρισκα. Μία μέρα μου στέλνει μία φίλη μου από Αθήνα, που ξέρει τι κόλλημα έχω με την οργάνωση. Μία σελίδα με ετικέτες, έπαθα σοκ. Ήταν ακριβώς αυτό που έψαχνα. Minimal, όχι πολλά χρώματα, άσπρο, μαύρο, τέλεις. Μου άρεσε πάρα πολύ, μπήκα και τις παράγγειλα κατευθείαν. Και είναι και αδιάβροχες. Το δοχείο αυτό για το μέλι είναι από Tupperware. Αποκλείεται να μην το έχετε ξαναδεί, αλλά αν θυμάστε καλά, το καπάκι του ήταν γαλάζιο. Δεν μου άρεσε καθόλου σαν χρώμα, οπότε είπα να το βάψω χρυσό. Έχω πάρει ένα σπρέι σε αυτό το χρώμα και ό,τι γενικά δεν μου αρέσει από μικροπράγματα στο σπίτι, παίρνω το σπρέι και αρχίζω και βάφω. Σε αυτό εδώ το ντουλάπι κάτω από τον οροχήτη που έχω τα σκουπίδια, παρεπιπτόντος ο κάδος δεν υπάρχει πια γιατί με ρωτάτε πάρα πολύ. Σε αυτό εδώ το ντουλάπι λοιπόν έχω πάντα το λάδι και το ξύδι. Θα μου πεις είναι λάθος. Δίπλα στα σκουπίδια έχεις το λάδι και το ξύδι, δεν ξέρω γιατί μου είχε κολλήσει και το έβαζα πάντα εκεί. Αλλά ήρθε η ώρα να το αλλάξω.
Σε αυτά τα βάζα που είναι από IKEA έχω βάλει τις ταμπλέτες για το πλυντήριο πιάτων και στο άλλο βάζο έχω βάλει το ειδικό αλάτι για το πλυντήριο πιάτων. Όπως τα βλέπετε αυτά τα ποτηράκια ήταν κόκκινα και εγώ τα έβαψα χρυσά. Σκεφτόμουν να τα δώσω, αλλά θυμήθηκα τελευταία στιγμή ότι είχα το σπρέι και τα έβαψα και αυτά. Τα τοποθέτησα εκεί διότι θα βάζω μέσα τα σφουγγάρια μου μετά από κάθε πλύση στον οροχήτη, γιατί δεν θέλω να φαίνονται πάνω στον πάγκο. Αυτά είναι τα βάζα που πήρα σε διάφορα μεγέθη για μακαρόνια, για όσπρια και όχι μόνο. Θέλω να βγάλω αν όχι όλα τα περισσότερα τρόφιμα από τις συσκευασίες τους.
Και εννοείται θα βάλω ημερομηνίες σε όλα τα βάζα. Αυτές οι ετικέτες τις έχω πάρει από IKEA και τα αυτοκόλλητα θα τα κολλήσω από την μέσα πλευρά στο καπάκι. Σε αυτά εδώ τα καλαθάκια θα βάλω διάφορες συσκευασίες που μείνουν με τρόφιμα. Τα συγκεκριμένα καλάθια θα τα βρείτε και στα IKEA, εγώ τα πήρα από τον Κόμπο. Δείτε πόσα σκουπίδια μαζευτήκανε από τις συσκευασίες. Εννοείται θα πάνε στην ανακύκλωση. Και όπως τα βλέπετε τα βαζάκια είναι έτοιμα. Τα βάζα τελικά είναι 25, παράγγειλα και άλλα και μου ήρθανε σήμερα και τα έφτιαξα. Παντού ετικέτες όπως τα βλέπετε. Ευτυχώς είχε και νέες όπως το baking powder και το έγραψα. Σου δίνει και αυτή την δυνατότητα γιατί δεν είχε την ονομασία από baking powder, όπως είναι και τα παξιμάδια, τα σταρένια και έχω γράψει και εδώ. Και εδώ πέρα δεν έβαλα κάποια ετικέτα διότι αυτά είναι λίγα, θα φύγουν, θα τα φάμε και θα φύγουν και δεν υπήρχε λόγος γιατί δεν τα παίρνω συνέχεια. Θα σας έχω όλα τα link στην περιγραφή του βίντεο. Αυτά εδώ τα βάζα είναι από IKEA και κλείνουν και αυτά πάρα πολύ καλά, όχι σαν αυτά βέβαια, αλλά κλείνουν και αυτά καλά. Μου αρέσουν πάρα πολύ, οπότε πάμε να τα φυλάξουμε. Στην τροφοθήκη δεν φτάνω στα πιο ψηλά ράφια, οπότε είπα να βάλω κάποιες πιατέλες που χρησιμοποιώ για κέικ. Ακριβώς κάτω από την τροφοθήκη έχω άλλο ένα ντουλάπι με 2 ράφια. Σε αυτό το ντουλάπι θα βάλω ό,τι έχουν μείνει σε σακουλάκια για συμπληρώματα στα βάζα. Σε αυτό το ράφι έχω βάλει ό,τι έχει να κάνει με ζυμαρικά, όσπρια.
Ακριβώς από πάνω ράφι έχω βάλει άχνη ζάχαρη, ζάχαρη καστανή, baking powder, cornflour. Και στο πρώτο ράφι έχω βάλει τη ζάχαρη, το αλεύρι, από πίσω έχω κάποιες σοκολάτες απομίμηση και πιο πίσω έχω σοκολάτα μαύρη σε σταγόνες, κακάο και τα δημητριακά. Σε αυτό το ντουλάπι είχα ό,τι έβγαλα για τους καφέδες, τα καλαμάκια, κάψουλες και όλα αυτά για τον καφέ. Θα αφήσω τις σκούπες μας, κάποια άλλα πράγματα που δεν χωράνε στο σιρτάρι και θα βάλω και τις κάψουλες από εσπρέσο που είναι στα κουτιά τους. Πριν φτιάξω το ψυγείο μου, είδα αναλυτικά από τον Άκη Πετρετζίκη ένα βίντεο πώς πρέπει να έχεις τα τρόφιμα στο ψυγείο και μπορώ να πω ότι με βοήθησε πάρα πολύ. Εγώ πάντα το γάλα το είχα στην πόρτα του ψυγείου, διότι στα ράφια δεν χωρούσε σε όρθια θέση, αλλά το σωστό είναι να είναι στο πάνω ράφι. Και γι' αυτό το έβαλα εκεί. Θα σας έχω το βιντεάκι στην περιγραφή του βίντεο να πάτε να το δείτε, δίνει χρήσιμες πληροφορίες. Αυτά εδώ τα δοχεία τα έχω πάρει από The Container Store και όπως τα βλέπετε έχουν ραφάκι με τρύπες. Είναι διάτρητα για να περνάει το νερό από μέσα και να στραγγίζουν. Σε αυτά εδώ θα βάλω τις φράουλες, τα ντοματίνια, ραπανάκια, τα αγκούρια για τα καρότα, θα τα στεγνώσω πολύ καλά και θα τα βάλω σε ένα άλλο δοχείο.
και θα καθαρίσω και την κατάψυξη. Γενικά την κατάψυξη την παραμελώ, η αλήθεια είναι, αλλά ήρθε η ώρα της. Θα αδειάσω όλα τα πράγματα και θα τοποθετήσω και μέσα στην κατάψυξη δοχή αποθήκευσης. Σε αυτό το σιρτάρι της κατάψυξης θα τοποθετήσω τον πάγο. Πάγο αγοράζω, να σας πω την αλήθεια, γιατί δεν προλαβαίνω τον Κωστή να του φτιάχνω, γιατί πίνει κάθε πρωί καφέ. Οπότε αγοράζω πάγο έτοιμο και θα το βάλω μέσα σε αυτό το μικρό σιρταράκι στην κατάψυξη και θα τοποθετήσω μέσα και μία λαβίδα για να πιάνει τον πάγο. Έχω ρίξει όλο τον πάγο επειδή χρησιμοποιούμε πάρα πολύ. Έβαλα και αυτό για να μην το πιάνω με το χέρι. Και θα ρίχνω εδώ πέρα τον πάγο μέσα. Στο κάτω ράφι έχω βάλει ένα πλαστικό που έχει το διαχωριστικό. Εδώ έχω κοτόπουλο φιλέτο, εδώ έχω τις πίτσες μου. Εδώ έχω βάλει κάποια καριτσουνάκια που μου έχει στείλει η πεθερά μου. Και εδώ έχω όλα τα αγοραστά, τα κατεψυγμένα. Και εδώ στο κάτω ράφι έχω κάποια bao buns που έχω φτιάξει εγώ. Donuts, burger, ψωμάκι του burger. Εδώ τα donuts είναι αγοραστά που τα χρησιμοποιώ για τις τούρτες. Και κάποια τυροπιτάκια που μου έχει φτιάξει η πεθερά μου. Αυτά είναι. Νομίζω ότι οργανώθηκε πάρα πολύ ωραία και μου αρέσει που έβαλα εδώ πέρα τον πάγο. Και ήρθε η ώρα τώρα για τα τελευταία στην κουζίνα. Θα καθαρίσω τη μικρή γούνα, τη μεγάλη την καθάρισα προηγουμένως που έπλυνα τα λαχανικά και τα φρούτα. Πάντα καθαρίζω με χλωρίνη και τη σύνοξ επιφάνειας με βιακάλ. Έβαλα λίγο ζεστό νερό μέσα στο νεροχύτη και θα ρίξω λίγο από τις πέρλες που βάζω στο πλυντήριο ρούχων για να μυρίσει όμορφα η κουζίνα.
Όσο για το φούρνο της κουζίνας, η μητέρα μου είπε να βάλω ένα κατσαρολάκι μέσα στο φούρνο με βρασμένο νερό και να ρίξω ένα φακελάκι αμμονία. Θα το αφήσω για 3 με 4 ωρίτες και θα το καθαρίσω μετά. Το νερό που έπεσε μέσα στο φούρνο δεν υπάρχει πρόβλημα, έτσι κι αλλιώς πρέπει να πέσει λίγο νερό στο φούρνο για τα λίπη, αλλά όχι πάρα πολύ. Θα μου κάνεις τα έξω τζάμια γιατί δεν φτάνω. Έλα. Ναι. Και σήμερα το πρωί πήγα σε ένα ανθοπολείο εδώ στην περιοχή μου και πήρα λουλούδια. Μ' αρέσει να παίρνω λουλούδια, να βάζω στο σπίτι, αληθινά λουλούδια, είτε αποξηραμένα. Να σας πω την αλήθεια, συνήθως παίρνω από τα Lidl που έχει τουλίπες, που τις αγαπάω τις τουλίπες, τις λατρεύω, μου αρέσουν πάρα πολύ. Πήγα πριν 3 με 4 μέρες, αλλά δυστυχώς δεν είχε. Οπότε πήγα εδώ στο ανθοπολείο της περιοχής μου και πήρα λευκά τριαντάφυλλα, κυψόφυλλο και αυτό εδώ το περίεργο λουλούδι που το είδα για πρώτη φορά και λέγεται ηλιοβασίλεμα. Μου το έκανε δώρο, μου είπε να το βάλω στο νερό και κρατάει πάρα πολλές μέρες. Και αυτή ήταν η οργάνωση της κουζίνας. Με βολεύουν όλα πολύ καλύτερα και το ψυγείο και τα ντουλάπια, τα δοχεία τροφίμων, όλα. Περιμένω τα σχόλιά σας κάτω από το βίντεο να μου πείτε τη γνώμη σας, αν έχω κάνει κάτι λάθος και τι μπορώ να αλλάξω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρακολούθηση και που ήσασταν πάλι εδώ. Θα τα πούμε σε ένα επόμενο βιντεάκι που θα είναι καθάρισμα γιατί πλησιάζει το Πάσχα και θέλω να καθαρίσω το σπίτι και να βγάλω τα χαλιά. Μην ξεχάσετε να κάνετε σχόλιο στο προτελευταίο βιντεάκι που κάνω ένα giveaway για τους 10.000 με 3 νικητές. Και φυσικά να πάτε να με ακολουθήσετε στο Instagram Nicoletta Ger και στο Instagram Nicoletta Home, όπου ανεβάζω ό,τι έχει να κάνει με το σπίτι, είτε οργάνωση, είτε διακόσμηση και καθάρισμα. Εμείς τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Φιλιά πολλά, γεια σας!